Καλησπέρα, Κουκαλόβερς. Όχι, ρε, μπερδεύτηκες. Άλλη εισαγωγή έχουμε εμείς εδώ. Καλησπέρα, φίλες και φίλοι. Τι έγινε? Σπιούνε! Ο Δημήτρης κάνει παράπονα ότι τον πούλησα επειδή έκανα μια guest εμφάνιση. Εξάλλου το λέει και μπλούζα, ρε Μίτσο, αφού είμαι guest star. Guest, όχι. Λοιπόν, επανερχόμαστε στα δικό μας. Καλησπέρα, φίλες, στα δικό μας. Έχουμε σκουριάσει, βλέπεις. Άμα δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό, πώς να είμαι στο πικ μου. Λοιπόν, καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι του Ναργιλέ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαι ο Μίσα, είναι ο Δημήτρης, είμαστε η CSF. Και στο σημερινό μας βιντεάκι, επιτέλους μετά από πολύ καιρό, θα κάνουμε κάτι που εγώ προσωπικά το περίμενα πάρα πολύ. Είναι ένα review ενός ναργιλέ και είναι ένα review ενός ελληνικού ναργιλέ. Οι περισσότεροι που παρακολουθούν το κανάλι θα το καταλάβατε ήδη. Όσοι είστε καινούργοι, δεν πειράζει, μην καθίστε αναπαυτικά, θα το δείτε τώρα. Πρόκειται για το ναργιλέ Midas Hookah Foggy. Αρχικά να πω ότι η Midas Hookah είναι η πρώτη ελληνική εταιρεία που έβγαλε το δικό της ναργιλέ. Ο Foggy συγκεκριμένα είναι το υψηλό τους μοντέλο. Υπάρχει Hydrex, υπάρχει... Εντάξει, μιλάμε για ένα μοντέλο το οποίο είναι ο πρώτος ναργιλές που δεν είναι plexiglass, να πω. Μπορεί να περνάει έτσι. Τέλος πάντων, θα ξεκινήσω για να μην σας καθυστερώ. Φαντάζομαι αναμένετε να τον δείτε, γιατί αυτή τη στιγμή τον έχω σε μορφή IKEA. Αυτός είναι IKEA Midas. Πρέπει να το συναρμολογήσουμε. Μην ανησυχείτε, είναι πολύ πιο εύκολο από ότι τα έπιπλα του IKEA. Δεν χρειάζεται βιβλιάριο οδηγιών. Πάμε να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Το πρώτο πράγμα που θα δείξουμε είναι το diffuserάκι. Το diffuser, όπως οι περισσότεροι θα γνωρίζετε, μπαίνει στο κάτω μέρος του downstem. Το downstem είναι αυτός ο σωλήνας ο οποίος μπαίνει μέσα στη γυάλα για να μας κάνει το τράβημα πιο αθόρυβο. Εντάξει, Μίτσο, νομίζω ότι έχω αρχίσει να λέω πράγματα που θεωρούσαμε δεδομένα παλιότερα. Δεν πρέπει να το κάνω αυτό. Το downstem, όπως και όλα τα υπόλοιπα λειτουργικά μέρη του ναργιλέ, για την ακρίβεια όχι όλα τα υπόλοιπα, όπως και τα περισσότερα μέρη του ναργιλέ, αποτελείται από ανοξίδωτο ατσάλι, stainless steel. Είναι πολύ καλή η κατασκευή, πολύ στιβαρή. Έχω κάτι στα αυτή μου, κάτι με ενοχλεί. Μπορεί να ήταν μυγάκι. Είναι πολύ στιβαρή, πολύ. Εντάξει, το ανοξίδωτο ατσάλι όλοι γνωρίζετε λίγο πάνω κάτω ότι είναι το πιο premium υλικό που χρησιμοποιούμε σε ναργιλέδες. Οι περισσότερες κορυφαίες εταιρείες το χρησιμοποιούν. Όπως είδατε, πολύ απλά το downstem βιδώνει με το diffuser. Και φυσικά στη συνέχεια πάμε στην καρδιά. Η καρδιά είναι αυτή εδώ. Η καρδιά, σε αντίθεση με το downstem, δεν αποτελείται από ανοξίδωτο ατσάλι, είναι από αλουμίνιο. Συγκεκριμένα είναι αλουμίνιο 6000. Τώρα το αλουμίνιο 6000 είναι σαν το I love you 3000 που είχε πει στο Avengers. Δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει αυτό. Είναι ποιοτικό πολύ, είναι στιβαρή η καρδιά, είναι βαρύ. Έχει μέσα τις 3 μπίλιες, οι οποίες είναι με μια έτσι έξυπνη πατεντούλα. Κάτσε μην τα παντρέψω εδώ πέρα όλα. Με μια πολύ έξυπνη πατεντούλα, είναι βιδωμένες και δεν φεύγουνε. Ναι, αυτό. Δεν σου άρεσε. Νόμιζα θα γελούσες. Εμάς ο δικός μας ο συγκεκριμένος είναι σε αυτό το κόκκινο, μπορντοροδοκόκκινο χρώμα που θα έλεγε και η κυρία Μοιραράκη. Έχει φυσικά και τη φλατζούλα με την οποία μπαίνει στη γυάλα. Αυτό είναι το κάτω μέρος. Τα πλάνα του Δημήτρη θα σας βοηθήσουν να το δείτε καλύτερα. Βιδώνουμε το downstem στην καρδιά. Πολύ εύκολα επίσης. Δεν θέλει κανένα πτυχίο πανεπιστημίου. Εντάξει, δεν έχουμε όλοι πτυχίο πανεπιστημίου. Κάποιοι το πήραμε, κάποιοι ακόμα. Προχωράμε. Weird flex. Και πάμε στο upstem, το οποίο είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Επίσης ανοξίδωτο ατσάλι. Παιδιά, η ποιότητα είναι πολύ καλή. Είναι family με οποιοδήποτε άλλο υψηλής απόδοσης και επίδοσης προϊόν έχουμε δοκιμάσει από το εξωτερικό. Να πω ότι αυτό το συγκεκριμένο βιδώνει από τη μία πλευρά και όχι και από τις δύο. Δηλαδή, άμα πάω να το βιδώσω ανάποδα, δεν βιδώνει. Οπότε βρίσκουμε τη σωστή μεριά και απλά το βιδώνουμε. Επίσης, πάρα πολύ εύκολα. Αρχίζει σιγά σιγά ο ναργιλές μας και παίρνει μια μορφή. Έχουμε δηλαδή downstem, upstem, καρδιά. Βιδώνουν όλα πολύ όμορφα και ωραία. Και συνεχίζουμε με το αγαπημένο μου ίσως κομμάτι του ναργιλέ. Φίλε, δες το τι όμορφο που είναι. Είναι αυτό εδώ το καπελάκι, το φοράμε στα παιδικά πάρτι, το οποίο είναι το πάνω μέρος, ουσιαστικά είναι το sleeve της καρδιάς, αν θα μπορούσα να το πω έτσι. Είναι και αυτό από αλουμίνιο, το οποίο είναι anodized. Πώς το είπαμε? Ανωδιωμένο. Ανωδιωμένο. Τι θα πει ανωδιωμένο αλουμίνιο, Μίτσο? Είναι ένας τρόπος να βάψεις το αλουμίνιο. Στην ουσία δεν το ψεκάζουν, το ανωδιώνουν. Μάλιστα. Είναι anodized λοιπόν. Χημική επεξεργασία. Ανωδιωμένο αλουμίνιο λοιπόν με τη βοήθεια του χημικού μας του Δημήτρη. Μπαίνει αυτό πάνω από την καρδιά και παίρνει αυτό το πολύ όμορφο σχήμα εδώ όπως βλέπετε. Και πάμε στη μαγεία αυτού του ναργιλέ. Πάμε στο sleeve του εξαερισμού. Ουσιαστικά στον εξαερισμό. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ίσως
το πιο χαρακτηριστικό κομμάτι του συγκεκριμένου ναργιλέ. Είναι ο εξαερισμός του, είναι το sleeve που μπαίνει ουσιαστικά πάνω από το upstem για να μας δώσει το εφέ του εξαερισμού που έχει αυτός ο ναργιλές. Μπαίνει και κάθεται έτσι πολύ όμορφα. Δεν θα πω πολλά γι' αυτό ακόμα, θα το δούμε και στο κάπνισμα. Το μοναδικό που θα πω με την συμβουλή και τη βοήθεια και του Δημήτρη που μου έχει πει είναι ότι αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι του ναργιλέ είναι patented, έτσι. Δηλαδή η εταιρεία Midas Hookah το έχει κάνει πατέντα και λέει παιδιά, εμείς το βρήκαμε αυτό, εμείς το βγάλαμε, εμείς το κάναμε να βγάζει καπνό έτσι. Όποιος θέλει να κάνει κάτι παρόμοιο, λερουά. Γνωστόν ως ένας Έλληνας. Χίλιοι ξένοι. SP Automotive. Λοιπόν, δεν θα το πιάσουμε αυτό το θέμα. Αυτός ο ναργιλές πάντως δεν είναι render, είναι αληθινός, τον πιάνω στα χέρια μου. Πάμε στο πιατάκι, το οποίο είναι ένα επίσης από τα πολύ αγαπημένα μου κομμάτια του ναργιλέ, γιατί είναι ένα πολύ διαφορετικό και όμορφο πιατάκι. Αρχικά δεν έχει το κλασικό ασημένιο χρώμα που έχει το αλουμίνιο που έχουν όλα τα περισσότερα σχεδόν πιατάκια στην αγορά. Είναι μαύρο, είναι και αυτό stainless steel, αλλά είναι βαμμένο με ηλεκτροστατική βαφή. Πυράντοχη. Πυράντοχη είναι στα αγγλικά, μπορεί να σημαίνει κάτι το πυράντοχη. Το πυράντοχη. Έχει αντοχή στην πυρά. Εντάξει, έχουμε και μια μάνα φιλόλογο, το έχουμε ξαναπεί. Είναι πολύ όμορφο το πιατάκι, παιδιά. Είναι επίσης πολύ στιβαρό. Κάνει και για frisbee. Όχι. Έχει πολύ όμορφο το γραφικό εδώ που λέει Midas Hookah και έχει φυσικά τον Βασιλιά Μίδα, ο οποίος το ακουμπούσε το έκανε χρυσό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κάτι τέτοιο συμβαίνει. Μην βλέπετε που να σημαίνουν στους ναργιλές. Ό,τι είχε ακουμπήσει ο Μίδας το έκανε λίγο χρυσό. Λοιπόν, μπαίνει πολύ απλά εδώ. Δεν είναι όπως κάποια που είναι με σφινώνουν, κάθονται κτλ. Αυτό έχει το πάνω μέρος. Θυμάσαι μια φορά που μαλώναμε για το πώς λέγεται αυτό και δεν μπορούσαμε να βρούμε. Μπαίνει αυτό το. Δεν ξέρω πώς το λένε. Αυτό το τσουτσουνάκι μπαίνει επάνω. Family friendly. Και βιδώνει και ουσιαστικά ο ναργιλές μας παίρνει την τελική του μορφή. Να παρατηρήσω ότι αυτό μου αρέσει πολύ, το λέω από τώρα, γιατί είναι ψηλό και σε σχέση με άλλους ναργιλέδες μου δίνει χώρο, ρε φίλε, να βάλω τη φλάτσα μου, να κουμπίσει τον μπολ. Είναι έξυπνο που το έχει κάνει λίγο πιο μακρόστενο και όχι τόσο κοντόχοντρο. Οι γυναίκες θα συμφωνήσουν μαζί μου. Όχι, ρε. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο κομμάτι που ουσιαστικά είναι εδώ συνδέεται ο αντάκτορας που συνδέει το λάστιχο με το ναργιλέ. Ο κύριος Μίδας έχει κάνει μια πολύ έξυπνη πατέντα. Έχει βάλει το O-ring μέσα στο ναργιλέ και όχι πάνω στο ματσούκι. Το οποίο είναι πολύ χρήσιμο γιατί είναι πολύ πιο δύσκολο να χαλάσει. Έχει πολύ μεγαλύτερη αντοχή και το έκανε μετά από δοκιμές και testing. Δηλαδή είναι μια έτσι έξυπνη πινελιά που δεν την έχουν. Μαγνήτης να χάνει την ισχύ του. Έχει κάνει έξυπνη δουλειά σε αυτό το κομμάτι του ναργιλέ και ουσιαστικά με ένα απλό βάλσιμο εδώ και λίγη δύναμη κουμπώνει, μπαίνει. Αντίστοιχα με λίγη δύναμη το τραβάς, βγαίνει. Είναι έξυπνο και χρηστικό θα έλεγα. Το λάστιχο που μας έχει στείλει εμάς είναι λευκό για να ταιριάζει με τη γυάλα. Δεν δείχνω για αρχή, δεν έδειξα για αρχή τη γυάλα διότι αυτή η γυάλα είναι μια γυάλα η οποία μας την έδωσε εμάς. Δεν στέλνεται ο ναργιλές κανονικά με αυτή τη γυάλα, αλλά παρόλα αυτά αν κάποιος του αρέσει μπορεί να τη ζητήσει. Να πω ότι θα το πω και στο κάπνισμα ότι κάνει κάποια διαφορά στο κάπνισμα η συγκεκριμένη γυάλα με μια γυάλα τύπου craft. Απλά για να δούμε και το τελικό αποτέλεσμα. Επίσης τώρα τι θα πω. Πολύ μικρότητα ρε φίλε, αλλά πόσο διαφορά κάνει. Στο συγκεκριμένο ναργιλέ δεν ξέρω τι μαγικό έχει γίνει με αυτή τη φλάτζα της γυάλας. Μπαίνει τόσο smooth και βγαίνει. Εγώ κάθε φορά με το Moze μου όταν πάω να το βάλω πρέπει να τη γυαλίσω τη φλάτζα, να τη χαϊδέψω λίγο να υγραθεί και μετά να μπει να κουμπώσει. Εδώ παπ. Όμορφα και ωραία, μπαίνει, βγαίνει. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Δεν ξέρω Δημήτρη πώς φαίνεται. Εμένα μου φαίνεται πολύ όμορφο. Τώρα, να πούμε λίγα τεχνικά χαρακτηριστικά ακόμα, κάποια βασικά πράγματα. Αρχικά θα μας πείτε πολύ, ωραία ρε παιδιά, όλα αυτά μας πείτε στον αργιλέ, τους αναμολογήσατε πόσο πάει το μαλλί. Η τιμή λοιπόν του Midas Foggy ανέρχεται στα 250 ευρώ με γυάλα. Εμείς δηλαδή τον αγοράσαμε, σε αυτό το σημείο να πω ότι δεν είναι χορηγία, δεν έχουμε φτάσει Ρημίτσο ακόμα στο σημείο να μας στέλνουν αργιλεδάκια, τι ώρα θα ήταν. Τέλος πάντων, ας μην λέω τα παράπονά μου on cam. Η τιμή του είναι στα 250 ευρώ. Αυτή τη στιγμή για να τον προμηθευτείτε υπάρχουν διαθέσιμα κομμάτια. Μπορείτε να στείλετε στη σελίδα, θα σας βάλει και το link ο Δημήτρης, στη σελίδα του Midas Hookah, εδώ, εκεί, εδώ, κάπου. Μπορείτε να στείλετε DM και να συνεννοηθείτε με την ίδια την εταιρεία ώστε να κανονίσετε κάποια παραγγελία. Αλλά το μεγάλο νέο είναι ότι σύντομα θα έχει και δικό της site, midashookah.eu, το οποίο από ό,τι έχουμε πληροφορηθεί εκ των έσω κάνει launch σύντομα. Οπότε. Μόνο GR, τι εννοείς EU. EU, ρε, EU και Ευρωπαίοι καλοί. Πας μη Ευρωπαίος βάρβαρος.
Λοιπόν, Δημήτρη, δεν ξέρω αν θες να κάνεις κάποιο σχόλιο για τον αργυλέ πριν ξεκινήσουμε να καπνίζουμε. Αν έχω ξεχάσει κάτι, μπορείς να με βοηθήσεις. Θα το πούμε τώρα, θα το πούμε και μετά. Παιδιά, είναι πολύ πιο όμορφος από ό,τι γράφει στην κάμερα. Πραγματικά. Πριν πάρω αυτόν τον αργυλέ, fun fact, μπορείς να γυρίσεις λίγο τα κάρβουνα, σε παρακαλώ. Φλάγκα κάνω. Πριν πάρω αυτόν τον αργυλέ στα χέρια μου, τον έβλεπα από βίντεο και τα λοιπά και έλεγα: Οκ, πολύ εντυπωσιακός εξαερισμός, αλλά δεν μου γράφει καλά στο μάτι. Την πρώτη φορά που τον είδα από κοντά, παιδιά, έπαθα πλάκα, γιατί όντως είναι πολύ πιο όμορφος στο μάτι από ότι στην κάμερα. Μου θυμίζει εμένα αυτός ο ναργιλές. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε να πούμε. Νομίζω λίγο πολύ τα τεχνικά χαρακτηριστικά τα είπαμε. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε και στο κάπνισμα όσον αφορά το τράβηγμα, τον εξαερισμό, αν αδειάζει δεν αδειάζει γυάλα κτλ. Οπότε πετάμε κάρβουνα, φτιάχνουμε ένα μπολάκι και όχι καπάκι, γιατί κάποιος με διόρθωσε πρόσφατα, Δημήτρη μου, σε ένα hookah meetup στο οποίο εσύ δεν είχες μπορέσει να έρθεις. Μου λέει: Έχω ένα παράπονο, μου λέει. Αυτό το καπάκι, μου λέει. Καπάκι είναι αυτό που βάζουμε στο γαλούντα από πάνω, λέει. Αυτό είναι μπολάκι, δεν είναι καπάκι. Το δικό του μπορεί να το λέει όπως το θέλει. Εμείς το βαφτίσαμε καπάκι. Λοιπόν, φτιάχνουμε ένα καπάκι. Δεν έχουμε για ένα μπουκάλι. Με την έννοια και στον πόλο βάζουμε τα δημητριακά. Τι θέλει τώρα. Λοιπόν, φτιάχνουμε ένα μπολ και επανερχόμαστε για να καπνίσουμε. Φύγαμε. Έτοιμο λοιπόν το μπολάκι μας και όχι το καπάκι μας. Και πάμε να δούμε τι κάνει αυτό το όμορφο εργαλείο στην πράξη. Θα σας πω ότι δεν θα σας πω τι μπολάκι είναι αυτό που βλέπετε, γιατί θα το δείξουμε σε επόμενο βίντεο. Επίσης θα σας πω ότι δεν θα σας πω τι γεύση καπνίζω. Βασικά γεύση δεν μπορώ να μην πω, γιατί πρέπει να πω αν αποδίδει καλά. Η γεύση λοιπόν είναι ένα μίξ αχλάδι ανανάς από μια εταιρεία η οποία θα δειχθεί σε επόμενο βίντεο, δεν θα σας την αποκαλύψω ακόμα. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το συγκεκριμένο ναργιλέ. Να πω επίσης πριν κάνω την πρώτη τζούρα ότι στη συγκεκριμένη γυάλα που χρησιμοποιούμε εμείς δύο είναι τα τεινά. Πρώτον, πρέπει να ξέρουμε πόσο είναι το νερό που πρέπει να βάζουμε, γιατί επειδή δεν είναι απολύτως διάφανη, πρέπει κάθε φορά να παιδευόμαστε, έβαλα πολύ, έβαλα λίγο κτλ. Οπότε είναι καλό να ξέρουμε με ένα μπουκάλι για παράδειγμα πόσο νερό βάζουμε. Και δεύτερον, το κακό εντός εισαγωγικών με αυτή τη γυάλα δεν θα φανεί πάρα πολύ καλά ο εξαερισμός που κάνει ο ναργιλές, δηλαδή αν αδειάζει πλήρως η γυάλα. Παρ' όλα αυτά μπορώ να σας διαβεβαιώσω, επειδή τον έχουμε καπνίσει πολλές φορές και με άλλες γυάλες, ότι η γυάλα αδειάζει, Μίτσο, με ένα αφήσιμα. Και για να απαντήσω και σε κάτι άλλο που έχει ακουστεί, είχα δει μια φορά το συγκεκριμένο ναργιλέ με μια γυάλα κρυστάλλου βοημίας της εταιρείας Caesars, στην οποία δεν εξαέρωνε εντελώς τη γυάλα. Και να πω ότι αυτό συμβαίνει πολύ με τα κρύσταλλα και τις γυάλες κρυστάλλου βοημίας, οπότε δεν είναι θέμα του ναργιλέ, παιδιά, αυτό, είναι θέμα της γυάλας. Όχι, ναι, ήταν κάπως κονική, ήταν το cone αυτό που λένε. Ίσως να οφείλεται στο... Ο ναργιλές πάντως με τις γυάλες τον έχουμε δοκιμάσει εμείς, μας εξαερώνει πολύ καλά. Ή με τις γυάλες που παρέχει η εταιρεία. Ή με τις γυάλες που τον προτείνει η εταιρεία, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Ας φυσήξω και μία μέσα για να φανεί η ομορφιά. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά, παιδιά, για αυτό το ναργιλέ όσον αφορά το κάπνισμα. Το τράβηγμά του στη συγκεκριμένη γυάλα με τον diffuser είναι αρκετά αεράτο, σχετικά ελαφρύ θα το έλεγα. Σίγουρα δεν θα το έλεγα ούτε σφιχτό ούτε παραδοσιακό. Έχει μια ελάχιστη αντίσταση η οποία εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι στη δικιά μου φιλοσοφία, είναι στο γούστο μου και μου αρέσει να καπνίζω τέτοιους ναργιλέδες. Σε αυτό συμβάλλει και η συγκεκριμένη γυάλα, διότι έχουμε παρατηρήσει ότι με τη γυάλα αυτού του τύπου αεών της λέω εγώ, γιατί αεών της χρησιμοποιεί κατά κόρον, το τράβηγμά του είναι λιγάκι πιο ελαφρύ από ότι μια παραδοσιακή γυάλα τύπου craft ή ένα δάκρυ, μια σταγόνα κτλ. Οπότε, αν κάποιος θέλει ελαφρύ τράβηγμα όπως εγώ, μπορεί να χρησιμοποιήσει μια τέτοια γυάλα. Αν κάποιος προτιμάει λίγο πιο βαρύ, να το πω, δεν γίνεται και πάλι βαρύ, έστω λίγο πιο
περιορισμένο τράβημα μπορεί να χρησιμοποιήσει μια γυάλα τύπου Craft. Αν του αρέσει το παραδοσιακό. Μπορεί να βγάλει και τον diffuser, ακριβώς. Δηλαδή ο ναργιλές έχει σχεδιαστεί να καλύπτει πολλά γούστα. Όσον αφορά τώρα τον εξαερισμό, πέρα από το οπτικό κομμάτι, το οποίο το βλέπετε κι εσείς παιδιά είναι πανέμορφο, δεν έχω να πω κάτι. Ο καπνός φεύγει από όλο αυτό το κομμάτι του ναργιλέ, ουσιαστικά το sleeve του Abstem είναι και ο εξαερισμός, το οποίο έχει πάρα πολλές μικρές εγκοπές και δημιουργεί αυτό το τρομερό εφέ του πέπλου. Εκτός από το ότι είναι οπτικά πάρα πολύ pleasing και πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ instagramικό και πάρα πολύ ό,τι θέλετε πείτε, είναι και πολύ εύκολος, effortless, δεν χρειάζεται δηλαδή μεγάλη προσπάθεια, φυσάς και δεν αισθάνεσαι ούτε τις μπίλιες να ανεβοκατεβαίνουν, ούτε σε ζορίζει, ούτε τίποτα. Τώρα όσον αφορά την απόδοση γεύσης, το συγκεκριμένο μίξ το έχω ξαναδοκιμάσει. Όσοι παρακολουθείτε το Instagram του Σεφ θα ξέρετε και ποια εταιρεία είναι το ανανάσα χλάδι που έχω παίξει. Όσον αφορά τη γεύση, παιδιά μου τη βγάζει 100%. Δηλαδή, όπως και το έχω καπνίσει στον Breeze 2, όπως το έχω καπνίσει και στο Stimulation, όπως το έχω καπνίσει και στο Madbeer, όπως το έχω καπνίσει σε όλους μας τους ναργιλέδες, δεν έχω απολύτως κανένα παράπονο στην απόδοση γεύσης. Ούτε νερό μας έχει ανεβάσει ποτέ. Δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο να ανεβάσει νερό ναργιλές. Ούτε καν εδώ πάνω να πεις ότι θα βγουν νερά από τον εξαερισμό, ούτε φυσικά να ανέβει πάνω να μας χαλάσει τον μπολ κτλ. Και επίσης αυτό που έχω να πω όσον αφορά τον εξαερισμό είναι λίγο τεχνικό το κομμάτι. Θα περάσω, ας κάνω μια τζουρά γιατί έχω μπουκώσει. Δημήτρη, γέμισε τον τηλεοπτικό χρόνο. Το εντός εισαγωγικών ιδιαίτερο με αυτόν τον αργιλέ είναι ότι, παιδιά, καλώς ή κακώς χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα και περιποίηση. Τι εννοώ με αυτό? Όλοι οι ναργιλέδες, όλα τα πράγματα στη ζωή, είτε αυτό είναι τα παπούτσια μας, είτε αυτό είναι το αμάξι μας, είτε αυτό είναι ο ναργιλές μας, είτε είναι τα ρούχα μας, αν θέλουμε να τα προσέχουμε και να τα διατηρούμε σε καλή κατάσταση, πρέπει να τους φερόμαστε με αγάπη, να τα καθαρίζουμε κτλ. Έτσι και ο συγκεκριμένος ναργιλές, παρότι δεν είναι δύσκολο στο πλήσιμο, δηλαδή. Μπορώ να πω ότι επειδή σήμερα έπλυνα και το συγκεκριμένο και το Moze, ο Moze με ζόρισε πιο πολύ στο πλήσιμο και ας είναι πιο μικρός. Παρότι δεν είναι πολύ δύσκολο στο πλήσιμο, θέλει να πλένεται σχετικά συχνά για να λειτουργεί καλά και για το γεγονός ότι στον εξαερισμό μπορεί να μας μαζευτούν νερά, οπότε να μην νερά, ναι, όχι μόνο από το πλήσιμο και από τους υδρατμούς. Μπορεί να μας βουλώσουν ουσιαστικά καμιά φορά οι τρύπες, αν δεν τον πλύνουμε για 1, 2, 3, 4, 5 μέρες και τον καπνίσουμε 10 φορές. Οπότε καλό είναι και για την υγιεινή μας, αλλά και για την συντήρηση του ναργιλέ, καλό να τον καθαρίζουμε όσο πιο συχνά μπορούμε, να τον πλένουμε. Και σε περίπτωση που θα δώσω και ένα τρικάκι που μου το είπε ο Μίτσος, σε περίπτωση που δείτε ότι για παράδειγμα έχει τύχει σε εμάς να εξαερώνει καμιά φορά μετά από πλήσιμο ή μετά από πολλά καπνίσματα, να εξαερώνει από εδώ και κάτω. Παίρνουμε ένα χαρτάκι κουζίνας, το πιάνουμε εδώ, το κάνουμε λίγο πάνω κάτω για να μαζέψει την υγρασία και μετά λειτουργεί άρτια. Δηλαδή, ακόμα και αυτό το κομμάτι που βγάζει να σου πει μα μου βούλωσε, μα μου έκανε, δεν είναι τόσο δύσκολο, είναι υπόθεση 20 δευτερολέπτων, 10. Τώρα, τι άλλο, Δημήτρη, έχεις να πεις, κάνε ένα σχόλιο για τον αργιλέ. Να κάνω ένα σχόλιο για τον αργιλέ. Να πω, παιδιά, ότι ο συγκεκριμένος δοκιμάζεται, είναι ίσως το πιο thorough review που έχουμε κάνει. Δοκιμάζεται για ένα τρίμηνο. Ναι, θέλαμε να τον κάνουμε εδώ και πολύ καιρό review. Θέλαμε να το δοκιμάσουμε σε κάθε πιθανή του εκδοχή. Θέλαμε να το δοκιμάσουμε με άλλη γυάλα. Θέλουμε να το δοκιμάσουμε με μαύρες, με ξανθές γεύσεις. Θέλουμε να το δοκιμάσουμε με balls. Θέλουμε να δούμε τι πιστεύουν οι φίλοι μας, οι γνωστοί μας. Γενικά θέλαμε να έχουμε έτσι μια πολύ εμπεριστατωμένη γνώμη και να το δείξουμε όσο καλύτερα γίνεται. Οπότε για πες, Μίτσο, μετά από όλες αυτές τις δοκιμές, ποια είναι η κατακλείδα σου, ποιο είναι το συμπέρασμά σου για τον αργιλέ, τι έχεις να πεις? Αν υπήρχε ο συγκεκριμένος στην εποχή που αγόρασα το Madbeer, θα αγόραζα αυτόν και όχι το Madbeer. Γιατί ήταν τα ίδια λεφτά. Βαριά δήλωση, γιατί ο Madbeer είναι ο αγαπημένος σου ναργιλές. Βασικά είναι και ο πρώτος σου, οπότε ναι. Η πρώτη σου πάντα είναι η πρώτη αγάπη. Ναι, εγώ παιδιά για τον αργιλέ έχω να πω ότι αν σκεφτεί κανείς και την τιμή του, η οποία είναι στα 250 ευρώ όπως σας είπα, και προσπαθήσει να τον συγκρίνει με άλλα μοντέλα αυτού του price range του εύρους τιμών, νομίζω ότι για μένα προσωπικά είναι μία από τις πολύ καλές επιλογές. Άλλοι θα πούνε μα είναι ακριβό, μα κατασκευάζεται στην Ελλάδα, γιατί να πάρω ελληνικό ναργιλέ με 250 ευρώ όταν μπορώ να πάρω ρώσικο, μα το ένα μα το άλλο. Εγώ θα σας πω, παιδιά, ότι επειδή έχω κατηγορηθεί και στο παρελθόν ότι επηρεάζω και τους λέω να αγοράσουν πράγματα που δεν κάνουν ή κάνουν κτλ. Η συμβουλή μου είναι βρείτε τον κάπου. Οι περισσότεροι όσοι είστε στην Αθήνα θα το βρείτε πάρα πολύ πιο εύκολα σε σχέση από εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά παρόλα αυτά και στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει. Δοκιμάστε τον και πιστεύω ότι θα σας ικανοποιήσει εξίσου όσο έχει ικανοποιήσει εμάς.
είναι ένας πάρα πολύ καλός ναργιλές. Είναι μια προσπάθεια η οποία εγώ χαίρομαι διπλά γιατί είναι και από την Ελλάδα. Είναι ένας ναργιλές που στέκεται επάξια στο εξωτερικό. Τον έχω δει σε Αμερική, τον έχω δει σε Γερμανία, σε bloggers, σε site, σε μαγαζιά. Πωλείται διεθνώς. Εν συντομία, αξίζει να τον δοκιμάσετε και μία δοκιμή θα σας πείσει. Ακριβώς, για να μην λέμε αγοράστε τον, μην τον αγοράζετε, είναι φτηνός, είναι ακριβώς κτλ. Δεν ξέρω, Δημήτρη, τι άλλο να πω. Είμαστε ευχαριστημένοι πάρα πολύ από το προϊόν και από την εξυπηρέτηση. Ελληνικό προϊόν, παιδιά, να στηρίζουμε ελληνικές επιχειρήσεις. Γιατί καλώς ή κακώς η Μάρτυρες στη Ρωσία δύσκολα θα σας απαντήσει. Ενώ ο Γιώργος. Γιατί το ξέρω γιατί έτσι κάναμε το. Έτσι παραγγείλαμε. Θα ενδιαφερθεί, θα ρωτήσει, σου δούλεψε καλά, δεν σου δούλεψε. Υπάρχει καλά. τρομερό σερβις. Έχω ακούσει από φίλους μου που έχουν τον αργιλέ περισσότερο καιρό από μένα ότι μου χάλασε κάτι. Μου το έστειλε κατευθείαν. Παρατήρησα ότι το πιατάκι είναι π.χ. λίγο στραβό. Μου είπε να μου στείλει άλλο. Υπάρχει εξυπηρέτηση, ακούγεται ο καταναλωτής. Οπότε δεν ξέρω, αν έπρεπε να σκεφτώ τα αρνητικά του ναργιλέ, γιατί εντάξει, κανείς δεν είναι τέλειος κτλ. Πραγματικά δεν ξέρω τι θα άλλαζα. Εμένα προσωπικά, ίσως μία αλλαγή σε αυτό το κομμάτι της καρδιάς για να είναι κάτι πιο aesthetically pleasing, κάτι λίγο πιο όμορφο. Αλλά αυτό είναι καθαρά θέμα γούστου. Δηλαδή από άποψη performance, δεν ξέρω αν έχω να πω πολλά αρνητικά. Και... είναι ένας πολύ ολοκληρωμένος ναργιλές. Αυτό. Να πω επίσης ότι η εταιρεία βρίσκεται στη διαδικασία να παράξει νέα μοντέλα τα οποία θα είναι full stainless. Δηλαδή το κομμάτι της καρδιάς που βλέπετε εδώ, το οποίο είναι από αλουμίνιο, θα είναι και αυτό από ανοξίδωτο ατσάλι. Και στο συγκεκριμένο μοντέλο, αλλά και στο χαμηλότερο μοντέλο, το Midas Nada, ο οποίος είναι γύρω στα 110 ευρώ, 120, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Δεν έχω να πω πολλά, παιδιά. Πραγματικά δοκιμάστε τον και θα σας πείσει. Νομίζω ότι το βιντεάκι μας κάλυψε αρκετά. Θα δείτε και κάποια πλάνα πώς καπνίζουμε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι μας. Πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις όποτε ανεβάζουμε βίντεο, γιατί είμαστε και λίγο απρόβλεπτοι σε αυτά. Ελπίζω να επανήλθαμε δυναμικά. Ελπίζω να έχουμε πολύ υλικό για σας στο μέλλον. Δείξτε μας ότι μας αγαπάτε, τη στήριξή σας, κάντε like, κάντε comments, πείτε μας τι άλλο θέλετε να δοκιμάσουμε στο μέλλον, πείτε μας εμπειρία σας από το συγκεκριμένο ναργιλέ ή από την εταιρεία Smida αν έχετε δοκιμάσει κάποια προϊόντα της. Πείτε μας τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι θέλετε να δείτε. Κάντε like, κάντε follow στα social media, Instagram, Facebook, TikTok δεν έχουμε. Μπείτε στο Twitter και κάντε μας, ούτε εκεί έχουμε. Ένα μήνυμα σε εμάς ή στο Γιώργο, θα σας λυθούν πολλές απορίες άμα έχετε για το προϊόν. Ό,τι απορία έχετε για τον ναργιλέ μπορείτε να μας ρωτήσετε, ό,τι δεν σας κάλυψε το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι, έχετε πολλά. Ήμουν ο Μίσα, ήταν ο Δημήτρης, ήμασταν εσείς. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.